Σε ό,τι αφορά τα λεχθέντα για τον ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα και την κατεύθυνση από τον αγαπητό φίλο τον κύριο Παρασκευόπουλο, ελάχιστα έχω να προσθέσω. Είναι αλήθεια ότι με βρίσκουν πλήρως σύμφωνο, διότι η νομοθεσία μας είναι αυστηρή νομοθεσία, ιδίως στα ζητήματα των ναρκωτικών, και παρουσιάζονται συγκεκριμένες ελλείψεις προνοιακού χαρακτήρα, οι οποίες παρά την απανοτή νομοθέτηση επί των ζητημάτων, ίσως δεν είναι η κοινωνία μας όριμη, ίσως έχει ιδιαίτερα στερεότυπα στα ζητήματα των ναρκωτικών, ώστε να δεχθεί ακόμα και αμιγώς προνοιακού χαρακτήρα ρυθμίσεις. Υπό αυτό το πρίσμα, η ρύθμιση και η πρότασή του για δυνατότητα διάγνωσης ακόμα και στο πλαίσιο των φυλακών και της διεύρυνσης του πεδίου της διαγνώσεως των εξαρτημένων ημίν είναι αμιγώς στην ορθή κατεύθυνση. Έτσι κι αλλιώς χρειαζόταν νέες νομοθετικές ρυθμίσεις για τα ζητήματα διάγνωσης, γιατί το καθεστώς ήταν ευάλωτο σε πολλαπλά επίπεδα, και ούτε θα μπορούσε για την πληρότητα χωρίς διαγνωστικό πεδίο, χωρίς κλινικές εξετάσεις, δηλαδή να έρθει κανείς σε στέρεα αποτελέσματα. Εδώ όμως έχουμε μια διεύρυνση, η οποία είναι επενετή, αρκεί να εφαρμοστεί. Δηλαδή, το ζήτημα της διάγνωσης και της δυνατότητας διάγνωσης και στο πλαίσιο των φυλακών είναι ένα εξαιρετικό κομμάτι, πρέπει όμως να συνδυαστεί και με την αληθινή βούληση και με χρηματοδότηση, έτσι ώστε να δημιουργηθεί εκείνο το πεδίο που θα επιτρέπει τη δυνατότητα πραγματικής διάγνωσης και υλοποίησης των θεσμικών απαιτήσεων. Δύο λόγια πριν έρθω σε δύο οικονομικά ζητήματα, δύο σκέψεις. Μία σε ό,τι αφορά τα λεχθέντα από τον συνάδελφο τον κύριο Μπέκ. Ιδιαίτερα σημαντικά και οι παρατηρήσεις του ευστοχότατες σε μία στέκο. Στην παρατήρηση σε σχέση με το άρθρο 21. Τα λεχθέντα από αυτόν για το ότι διαρριγνύεται το όλο σύστημα, το ποινικό σύστημα και το αξιακό μοντέλο του, είναι όλος αληθές. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε τέτοιες διακυμάνσεις και τέτοιες διαστάσεις στο επίπεδο αυτό, να έχουμε κάποιον που μία φορά παίρνει δοκιμαστικά και να κρίνεται ατιμόρυτος και μετά να πάμε σε ένα επίπεδο κάποιου που παίρνει για δική του αποκλειστική και να χρειάζεται με την προσθήκη του νόμου να είναι εξαρτημένος. Η εξάρτηση όμως προβλέπεται στο άρθρο 30, αυτό τελώς. Η συγκεκριμένη πρόσθετη προϋπόθεση που φαντάζομαι ότι έγινε μέσα είναι προϊόν συγκεκριμένων αμφιταλαντεύσεων, συγκεκριμένων παραχωρήσεων, συγκεκριμένων καταστάσεων σκληρύτησεως, αξιώσεων τέτοιου είδους, αλλά η συγκεκριμένη προσθήκη νοθεύει το ποινικό σύστημα, διασπά όλη τη λογική, αντιφάσκει προς τα ήδη, στα ήδη θεσμοθετηθέντα στο άρθρο 30 και δημιουργούν μια σύγχυση που θα οδηγήσει στην εφαρμογή του το όλο σύστημα, τους δικαστές να διαστέλουν σε επίπεδο πέραν του επιτρεπτού. Διότι άλλο η ορθοδικία και η ορθοκρισία και άλλο η αξίωση συγκεκριμένη που απαραίτητη την ορθή εφαρμογή του νόμου προκειμένου. Συμφωνώ επίσης και ξέρω την παρατήρηση του κυρίου Βαθιώτη σε ό,τι αφορά τα λεχθέντα περί της διόγκωσης του επικειμενικού στοιχείου και της διόγκωσης ιδίως του σκοπού εμπλοκειμένου σε σχέση με τον ιατρό. Είναι εντελώς διαφορετικό μέγεθος η συγκεκριμένη ρύθμιση για τον ιατρό, ακριβώς γιατί αγνοείται μια διάσταση των ιατρών, όχι μόνο στο δίκαιό μας εν γέννη και στη δικονομία, αλλά και στο ουσιαστικό ποινικό, αλλά και σε ένα πραγματικό φαινόμενο. Ποιο είναι το πραγματικό φαινόμενο? Οι παθολόγοι, οι γενικοί ιατροί και οι ψυχίατροι είναι οι πρώτοι που θα διαχειριστούν σε επίπεδο χορήγησης φαρμάκων τους συγκεκριμένους ασθενείς. Εάν ποινικοποιήσουμε την χορήγηση φαρμάκων στο συγκεκριμένο ζήτημα, η ιδιαίτερη προσοχή, από μένα τουλάχιστον όπως επιτείνεται, είναι προσοχή να μην φτάσουμε σε στέρηση κοινωνικού δικαιώματος και σε παροχή ιατρικών υπηρεσιών υπό την αιχμή, υπό τη σπάθη κάποιων συγκεκριμένων δεδομένων. Διότι το δικαίωμα στην θεραπεία είναι δικαίωμα και κοινωνικό δικαίωμα δια του συντάγματος. Μην φτάσουμε δηλαδή ποινικοποιώντας και διαστέλλοντας όπως γίνεται προκειμένου στην συγκεκριμένη ρύθμιση, διωγγώνοντας το στοιχείο του σκοπού, να φτάσουμε σε άρνηση παροχής ιατρικών υπηρεσιών ή παροχή ιατρικών υπηρεσιών υπό καθεστώς φόβου. Και δύο τελευταίες παρατηρήσεις σε σχέση με τον κύριο Τριανταφύλλου. Η παρατήρησή του περί της υλικής αρμοδιότητας και της αντιμετώπισης του ζητήματος είναι ορθή.
Δεν έχω να προσθέσω απολύτως τίποτα και η άποψη αυτή με την επίδοση της κλίσης του κριτηρίου του πείσματος, προκειμένου λύνεται το θέμα. Αυτή είναι η πάγια αξίωση, όχι μόνο της θεωρίας, αλλά και της νομοθέτησης. Το αξονικό σημείο είναι αυτό. Έχει επιδοθεί, έχει λάβει γνώση, μπορεί να ασκήσει τα δικαιώματα, τώρα μπορεί να αποδοθεί δικαιοσύνη. Χωρίς να υπάρχουν περιπτώσεις παραβίασης οποιοδήποτε δικαιωμάτων από την μεταβολή της ηλικής αρμοδιότητας. Μία τελευταία παρατήρηση και σε ό,τι αφορά το 308α στα ζητήματα αυτού του ειδικού τρόπου που υπάρχει στα ναρκωτικά με την σύμφωνη γνώμη του Προέδρου. Εισαγγελέα και Προέδρου Φετών. Είναι αλήθεια ότι με την τροποποίηση αυτή πάλι είχαμε μία ανατροπή ενός καθεστώτος το οποίο κατέτεινε αμιγώς σε όλες τις περιπτώσεις στέρησης προηγούμενων δικαιωμάτων να έχουμε ένα πεδίο, ένα στάτους το οποίο να μπορούν να ασκηθούν. Ακόμα σε αυτό το ίστατο πεδίο. Και όχι μόνο ζητήματα που αφορούσαν δικαιώματα, που είναι το κύριο πεδίο, δηλαδή οποιαδήποτε με ένα πρόσθετο υπόμνημα ή οποιαδήποτε ζητήματα που θα απέτρεπαν οποιασδήποτε βιαστικές παραπομπές, διότι η παραπομπή, ο τρόπος παραπομπής αυτός διαπνέεται από την ταχύτητα. Η σύμφωνη γνώμη είναι ένα ζήτημα ταχύτητας. Στην πράξη, η σύμφωνη γνώμη δεν μπορεί να εξαντληθεί σε έναν εξονυχιστικό έλεγχο. Διαπνέεται από την εμπιστοσύνη του Πρόεδρου Φετών στον Εισαγγελέα και έτσι λειτουργεί, διότι αυτό είναι το καθεστώς του. Εδώ λοιπόν είχαμε ένα πεδίο του 308α, στο οποίο πραγματικά μπορούσε να ασκηθεί ουσιαστικός έλεγχος, και είχαμε και ένα δεύτερο πεδίο, το οποίο προωθούσε και αποτύπωνε τη λεγόμενη νομοτυπικότητα της διαδικασίας. Διότι θα μπορούσαν σε αυτό το πεδίο να γιατρευτούν και ζητήματα ηλικής αρμοδιότητας που αφορούν την πραγματική, την δικονομική διάσταση του πράγματος. Κατά τούτο, συμφωνώ με την πρότασή του, θα μπορούσε να λυθεί το θέμα πολύ απλά με μια παραπομπή στον πρώτο τελευταίο νόμο παρά η λύση που επιλέγεται. Ευχαριστώ.